Stop Snore. Επαναστατική λύση για την καταπολέμηση του ροχαλιτού. Λύστε το πρόβλημα άμεσα και οικονομικά, χωρίς φάρμακα, χωρίς χάπια, χωρίς αποσυμφορητικά. Εφαρμόστε τη συσκευή και ξεχάστε το ροχαλιτό μια για πάντα. Το Stop Snore δουλεύει και δουλεύει αποτελεσματικά και άμεσα. Πολλά προϊόντα κατά του ροχαλιτού που πωλούνται στην αγορά δεν επιφέρουν αποτελέσματα που υπόσχονται. Πολλοί από εσάς έχουν δοκιμάσει διαφορετικές μεθόδους, όπως αναπνευστικές λωρίδες, μαξιλάρια ή μάντες αγωνιού, ακόμη και σπρέι για να σταματήσετε το ροχαλιτό. Αυτό που πιθανώς δεν ξέρατε είναι πως τα περισσότερα από αυτά δεν δουλεύουν για έναν απλούστατο λόγο. Η δράση τους δεν φτάνει μέχρι το πίσω μέρος του φάριγγα, από όπου και ξεκινάει το ροχαλιτό. Το βασικό στοιχείο για την επιτυχία του Stop Snore είναι η επαναστατική του προσέγγιση. Εφαρμόζοντας το Stop Snore, το κατώτερο μέρος της γνάθου κινείται προς τα εμπρός, με αποτέλεσμα να διευρύνεται το πίσω μέρος του φάριγγα και να επιτρέπει την ομαλότερη ροή της αναπνοής. Συνεπώς, εμποδίζει το δυνατό ροχαλιτό που προκαλείται από τις δονήσεις των γύρω ιστών. Το Stop Snore προσφέρει άμεσο αποτέλεσμα με την πρώτη εφαρμογή. Απλά το τοποθετείτε στο στόμα και κοιμάστε με αυτό. Είναι σχεδιασμένο από ειδικό υλικό που με τη θερμοκρασία παίρνει το σχήμα της στοματικής σας κοιλότητας για απόλυτη εφαρμογή και άνεση. Έχει μεγάλες αναπνευστικές οπές που επιτρέπουν και την αναπνοή από το στόμα. Το Stop Snore εισάγεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι απολύτως ασφαλές. Μην περάσετε ακόμη μία νύχτα με ροχαλιτό. Σταματήστε το ροχαλιτό τώρα. Stop Snore.